μιλάμε για μισθολογικά. Θα πω χαρακτηριστικά. Τότε με τα μνημόνια βάλαμε μπροστά τον ιδιωτικό τομέα και βαλόταν ο δημόσιος ότι εμείς φταίγαμε. Τώρα έχουν αντιστραφεί οι συνθήκες και βάλλονται οι δημόσιοι και ο ιδιωτικός τομέας, όχι ότι είναι καλά, είναι όμως αυτό την ισοτιμία που έχει, που παίρνει 14 μισθούς. Αλλά να τα πούμε τα πράγματα όπως είναι. Έχουν περάσει 14 χρόνια και αν το αναλύσουμε έναν ΔΕ νοσηλευτή, το τι έπαιρνε το 11 και το τι παίρνει τώρα, 14 χρόνια μετά παίρνει λιγότερα. Παίρνει 7,16, έπαιρνε 7,57, γιατί ήταν επί 14 μισθούς. Ένας ύψιλον τραυματιφορίας στο νοσοκομείο παίρνει 664 και έπαιρνε 677. Ένας γιατρός, επιμελητής Β, παίρνει 1216, 14 χρόνια μετά έπαιρνε 1264. Φανταστείτε ότι οι συνθήκες, οι εργασιακές και οι οικονομικές δεν μπορούν να τα απεξέλθουν όλο το φάσμα των υγειονομικών και των γιατρών, αλλά και των εργαζομένων, δεν προσέρχονται στις προκηρύξεις του ΑΣΕ να πληρώσουν θέσεις. Ήταν η ατμομηχανή, το δημόσιο, πριν κάποια χρόνια ήταν η ατμομηχανή έτσι ώστε να αυξηθούν και οι μισθοί στο δημόσιο τομέα και έχουν αντιστραφεί. Αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί υπό ποια έννοια. Δεν υπάρχει λόγος 14 χρόνια μετά και η κυβέρνηση και η Eurostat και ο ρυθμός ανάπτυξης είναι 2,5% υπερδιπλάσιος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τα 8 δις υπερπλεόνασμα. Όπως το Γενικό Λογιστήριο δεν το λένε συνδικαλιστική φορείς ή ΑΔΕ ή οποιοδήποτε, ότι το κόστος, το οικονομικό κόστος είναι 2,1 το Γενικό Λογιστήριο του κράτους. Άρα θα πρέπει να δοθεί. Και γιατί θα πρέπει να δοθεί, είναι και μια κοινωνική ανάπτυξη σε δομή της κοινωνίας μας. Ποιος από όλους τους δημόσιους υπαλλήλους, αυτός τον 13ο και τον 14ο μισθό, τα Χριστούγεννα, το Πάσχα, που θα πέσουν στην αγορά και το καλοκαίρι, τον Αύγουστο, θα πέσουν πάλι στην αγορά στις διακοπές. Δεν θα πάνε ούτε σε θηρίδες στην Ελβετία, ούτε σε αποταμιεύσεις. Πάλι στην αγορά και θα γίνει και ένας ρυθμός ανάπτυξης καλύτερος. Δεν υφίσταται λόγος πλέον να μην χορηγηθούν, να μην επανέλθουν ο 13ος και ο 14ος μισθός, γιατί υπάρχει και στο πίσω μέρος του μυαλού μας και τεχνιέτος μια έμεση συρρίκνωση του δημόσιου τομέα. Δεν έρχονται προσωπικό, δεν έρχονται γιατροί στα νοσοκομεία, δεν έρχεται προσωπικό, προτιμούν τον ιδιωτικό τομέα. Θα γυρίσουμε πριν τη δεκαετία του 80. Και αυτό μπορεί τεχνιέντος η κυβέρνηση να θέλει να μειωθεί ο δημόσιος τομέας, αλλά εμείς οι εργαζόμενοι, η πολιτεία, δεν θέλει δημόσιο σχολείο, δεν θέλει δημόσιο νοσοκομείο. Το θέλει και το παραθέλει. Γι' αυτό λέμε ότι είναι δίκαιο και αυτή η ανισότητα, γιατί βιώνουμε σαν κοινωνία πάρα πολλές ανισότητες. Την ακρίβεια, οι εργαζόμενοι στον ιδιωτικό και στο δημόσιο τομέα τη βιώνουμε από ότι οι επιχειρηματίες οι μεγάλοι. Και όλο αυτό το δημόσιο νοσοκομείο, εμείς οι εργαζόμενοι, η πολιτεία, η κοινωνία θέλει το δημόσιο νοσοκομείο και το δημόσιο σχολείο. Άρα αυτή η ισότητα και η ισοτιμία θα πρέπει να επανέλθει χθες. Να πω και εγώ κάποια θέματα. Έχουμε και την Γεκοπέ, έχουμε και την Άντε, να δώσουμε το λόγο λίγο και στην Βάσο που έρχεται από την Ουκρανία και μετά. Εντάξει, εγώ έχω καλυφθεί ήδη. Όχι, εντάξει, καλό είναι, άκουσα την Απλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι το 2012 μας κόπηκε ο 13ος και ο 14ος μισθός για τη χώρα είτε πριν στα μνημόνια